Ανδρέα Σταλίδη, υποψήφιο ευρωβουλευτή της Νίκης. Σαλονικιός στο Λονδίνο που επιστρέφει στο Μπαθ, ναι. Στο Μπαθ. Γιατί κύριε Σταλίδη, γιατί μπήκατε σε αυτή τη μάχη? Ναι, καταρχάς συμμετέχω στο δημόσιο διάλογο εδώ και πολλά χρόνια, από το 2001. Όχι βέβαια ενεργά στην πολιτική με την στενή έννοια. Αποφάσισα να συμμετάσχω με τη στενή έννοια, δηλαδή να είμαι υποψήφιος, επειδή βλέπω ότι η χώρα μου δεν είναι στο καλύτερό του σημείο. Αυτός είναι ο λόγος. Κατά τη γνώμη μου, έχει υποσταλεί η σημαία από την Ελλάδα και δεν την έχει σηκώσει κανείς. Θυμάμαι μια εικόνα από τη μάχη του Κιλκής το 21 Ιουνίου του 1913, όπου δείχνει ένα στρατιώτη να κρατάει την ελληνική σημαία ψηλά. Την έχει ψηλά για να τη βλέπουν πίσω οι στρατιώτες και να εμψυχώνονται για να συνεχίζουν να πολεμούν. Αυτός έχει πληγωθεί, είναι έτοιμο να πέσει το χώμα, η σημαία. Οι στρατιώτες γύρω του κοιτάνε να πάρουν τη σημαία για να την κρατήσουν όρθια, ώστε να συνεχιστεί να είναι όρθια και να τη βλέπουν και να εμψυχώνονται οι άνθρωποι που είναι από πίσω. Λοιπόν, η σημαία στην Ελλάδα έχει υποσταλεί, έχει πέσει κάτω. Μήπως επειδή δεν την έχει σηκώσει κανείς. Πολλοί που ζείτε έξω, κύριε Σταλίδη, έχετε την εντύπωση ότι εμείς έχουμε εγκαταλείψει την πατρίδα μας, εσείς την αγαπάτε λίγο παραπάνω. Είναι ένα σύνδρομο των Ελλήνων του εξωτερικού αυτό. Δεν ξέρω αν σας έχει πιάσει και εσάς. Όχι, καθόλου. Καθόλου. Όχι. Το χρέος, ο ρόλος της Νίκης είναι να πάρει τη σημαία και να την υψώσει ξανά για να ανυψώσει το ηθικό των Ελλήνων. Τώρα, τι εννοώ? Έχουμε Τουρκία, Αλβανία, Σκόπια, μας έχουν ταράξει στις σφαλιάρες. Αν θέλετε να πούμε και συγκεκριμένα για κάθε περίπτωση τι έχει συμβεί. Λοιπόν, τα πράγματα είναι πολύ τραγικά. Δηλαδή, αισθανόμαστε όλοι, πιστεύω, οι Έλληνες, ακόμα και όσοι δεν συμφωνούν με το κόμμα μου ή με τις απόψεις της Νίκης ή έχουν άλλες επιλογές. Βλέπουμε όλοι ότι η Ελλάδα βρίσκεται σε πολύ κακό σημείο. Η αξιοπρέπειά της έχει πέσει στον αδύρ. Λοιπόν, αν θέλετε να πάρουμε μία με τις περιπτώσεις. Όχι, δεν με τις πάρουμε. Ναι. Μία θέλω να μου πείτε για το ρόλο της Εκκλησίας στη διαμόρφωση ανεπισήμως ή μη επισήμως της στρατηγικής της Νίκης. Τελικά τι με τα μοναστήρια έχετε παρεδώσει, με την Εκκλησία γενικώς, γιατί τόσο πολύ Εκκλησία? Αυτό νομίζω είναι μια υπερβολή που λέγεται. Αυτό που συμβαίνει είναι το εξής. Οι άνθρωποι που έχουν φτιάξει τη Νίκη και οι άνθρωποι που συμμετέχουν στη Νίκη είναι απλώς πιστοί χριστιανοί σε όλη τη ζωή. Είναι βίωμα από την παιδική ηλικία, πηγαίνουν στην Εκκλησία όποτε μπορούν, κάθε Κυριακή, συμμετέχουν στα μυστήρια της Εκκλησίας. Αυτό είναι το όλο θέμα. Απλά φαντάζει λίγο περίεργο όταν έχουμε πολιτικούς που πηγαίνουν στην Εκκλησία μόνο κάθε εκλογές για να δείξουν ότι είναι κοντά, ενώ πραγματικά δεν είναι. Λοιπόν, αυτή η διαφορά, δηλαδή, τι ζητούν αυτοί που ασκούν αυτή την κριτική? Να μην πηγαίνουν στην Εκκλησία οι άνθρωποι που το κάνουν για όλη τη ζωή? Αυτό είναι το ζητούμενο. Ο Ανδρέας ο Σταλίδης είναι υποψήφιος ευρωβουλευτής της Νίκης. Είναι από τη Θεσσαλονίκη, με την οικογένειά του ζει στην Αγγλία. Εργάζεται σε μια εταιρεία η οποία. Τι κάνει η εταιρεία στην οποία εργάζεστε? Μοντέλα. Ναι, μαθηματικά μοντέλα για διαχείριση κινδύνου στον χώρο της ενέργειας και διαφόρων αγαθών commodities, δηλαδή πετρέλαιο, φυσικό αέριο, ηλεκτρική ενέργεια, άνθρακα κτλ. Λοιπόν, θέλω τη γνώμη σας για αυτή την ιστορία που μας ταλαιπώρησε αρκετά, για το γάμο των ομόφυλων ζευγαριών, στον οποίο ήταν πολύ σκληρή η θέση της Νίκης επί του θέματος. Πώς το βλέπετε εσείς? Ναι, εμείς θεωρούμε ότι αυτό το νομοσχέδιο διαλύει την έννοια του γάμου. Και μάλιστα ζείτε και μεγαλώνετε σε μια κοινωνία πολύ φιλελεύθερη, όπως βεβαίως είναι αυτή. Βεβαίως, ναι. Έτσι, της προτεσταντικής Αγγλίας. Ακριβώς, ναι, ακριβώς, ναι. Διαλύει την έννοια του γάμου, αλλά υπάρχει και ένα άλλο θέμα. Έχουμε το αίτημα μιας κοινότητας ανθρώπων να αλλάξουμε τον ορισμό του τι σημαίνει γάμος. Έτσι, μπορεί μεθαύριο, τώρα που είναι η αρχή, μεθαύριο, μια άλλη κοινότητα ανθρώπων να έχει ένα διαφορετικό αίτημα και να αλλάξει ξανά η έννοια του γάμου και να μπει, για παράδειγμα, να είναι 3 άνθρωποι σε μια οικογένεια. Εάν η βάση είναι κάτι άλλο και όχι η φύση, ο άντρας και η γυναίκα οι οποίοι τεκνοποιούν μαζί, τότε αυτό μπορεί να πούνε ότι, για παράδειγμα, μπορεί να είναι 3 άνθρωποι, 5 άνθρωποι. Δηλαδή, εφόσον δεχόμαστε ότι μια κοινότητα πιέζει ως ομάδα πίεσης και αλλάζουμε τον ορισμό του τι σημαίνει γάμος, διότι εμείς πιστεύουμε ότι όλα τα δικαιώματα που έχει ένα ζευγάρι ομόφυλων ανθρώπων ήδη διέπονταν από το προηγούμενο καθεστώς.
Για το οποίο δεν διαφωνείτε. Όχι, όχι. Το σύμφωνο συμβίωσης τα κάλυπτε όλα. Δεν χρειαζόταν δηλαδή να μπούμε και στο γάμο. Εκτός από το δικαίωμα της υιοθεσίας. Σήμερα εντάσσεται το ζευγάρι των ομοφύλων στο οικογενειακό δίκαιο, άρα παίρνει αυτομάτως δικαίωμα υιοθεσίας αυτό το ζευγάρι. Οι Βρετανοί καλά έκαναν και έφυγαν από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Αυτό είναι ένα ερώτημα το οποίο είναι δύσκολο να απαντηθεί. Θέλετε εσείς στη νίκη να είστε στην Ευρώπη, γιατί θεωρείτε ότι εγκλωβίζει κοινωνικά, πολιτικά και οικονομικά τη χώρα? Η νίκη είστε ευρωσκεπτικιστής δηλαδή? Λοιπόν, η νίκη είναι υπέρ της Ευρώπης των Εθνών, όπως όταν ιδρύθηκε η Ευρωπαϊκή Ένωση. Σήμερα ο Ντεγκόλ, κατά τη γνώμη μου, θα ήταν ευρωσκεπτικιστής. Διότι σήμερα η Ευρώπη έχει απομακρυνθεί από τους 3 πυλώνες της Ευρώπης, που ήταν πρώτον οι χριστιανικές ρίζες, το ρωμαϊκό δίκαιο και ο ελληνικός πολιτισμός. Έχει απομακρυνθεί, και να πούμε και αναλυτικά, αν θέλετε, για το κάθε άξονα. Δεν είναι. Μια άλλη φορά, άρα είμαστε υπέρ της Ευρώπης, αλλά υπέρ της Ευρώπης των Εθνών και όχι των πολυεθνικών. Πολύ δημιουργική. Ναι. Μια άλλη φορά με το καλό. Η νίκη, για να μπορέσει να μπει μες στο Ευρωκοινοβούλιο, θα πρέπει όχι μόνο να περάσει το 3%, αλλά και οι συνδυασμοί, κύριε Μόσχη, των υπολείπων να βοηθήσουν στην κατεύθυνση. Είναι πολλά κόμματα που είναι κοντά. Και το 3% δεν είναι ασφαλές. Ναι. Η νίκη πήρε 3,7 πέρσι τον Ιούνιο, ενώ άμα δείτε τις δημοσκοπήσεις 2 ημέρες πριν τις εκλογές του Μαΐου. Γιατί σας λέει ο Βελόπουλος ότι είστε κομματίδιο? Πώς σας λέει? Τι του απαντάτε, που σας λέει πώς το λέει? Όχι μόνο ο Βελόπουλος, εγώ άκουσα και το Μητσοτάκη να αναφέρεται εμέσως και πλαγίως για κομματίδια στα δεξιά. Δεν θέλω να σχολιάσω. Εμείς, αν έχουμε μία διαφορά στην νίκη από όλα τα άλλα κόμματα, είναι ότι μπορεί να έχουμε αιχμηρό λόγο, αλλά ευπρεπή λόγο της ευγένειας. Δεν σχολιάζουμε, δεν σχολιάζω. Προσωπικά δεν υιοθετούμε την πολεμική αυτή, τα πυροτεχνήματα, και μέχρι και ύβρις και απαξιωτικό λόγο απέναντι σε άλλους πολιτικούς δεν θέλω να σχολιάσω καθόλου. Ο καθένας μιλάει με τον τρόπο και το ύφος που του αρμόζει. Σας ευχαριστώ πολύ, Ανδρέα Σταλίδη. Καλή επιτυχία εύχομαι. Ο Ανδρέας Σταλίδης είναι υποψήφιος ευρωβουλευτής της Νίκης και είναι Θεσσαλονικιός. Που... Γιατί γυρίσα τώρα? Αυτό πρέπει να κάνεις πίσω, να γυρίσεις. Ναι, είναι απόφαση ζωής αυτό. Θα πάω στις Βρυξέλλες, όχι στην Ελλάδα. Ναι. Φυσικά θα πάω. Ξέρετε ότι εκεί είναι η τελευταία χρονιά ευρωβουλευτών ήταν η χειρότερη μακράν. Δηλαδή πρέπει να έχουμε ανθρώπους με γνώση, αντίληψη, διάθεση να υπηρετήσουν τα συμφέροντα της πατρίδας και όχι των κομμάτων και των δεσμεύσεων από διάφορες οικονομικές και πολιτικές ελίτ. Αυτή είναι μεγάλη. Σας ευχαριστώ, κύριε Σταλίδη.